Πριν από ένα χρόνο ξεκίνησα ένα νέο εγχείρημα, να γράφω ημερολόγιο κάθε μέρα ψηφιακά. Ήθελα λοιπόν να σας πω αυτή την ιστορία, αυτό το βίωμα που είχα, πώς ξεκίνησα να το κάνω αυτό, τις αφορμές, τους λόγους που το έκανα και κάποιες σκέψεις, κάποια συμπεράσματα γύρω από αυτό. Οπότε λοιπόν ξεκινώντας θα αναφερθώ στη σχέση μου με τους παππούδες μου και συγκεκριμένα με τη γιαγιά μου. Θυμάμαι χαρακτηριστικά ένα δείπνο, είχα κανονίσει ένα δείπνο τον Νοέμβριο του 24, αρκετά παλιότερα με τη γιαγιά μου και το είχα κανονίσει με δική μου προτροπή γιατί ήταν και ως πρόκληση με τον εαυτό μου να κάνω κάτι διαφορετικό με τη γιαγιά μου. Και έτσι λοιπόν σκέφτηκα να της πρότεινα να πηγαίναμε οι δυο μας για φαγητό σε ένα γνωστό εστιατόριο στο κέντρο της Αθήνας και έτσι έγινε. Και μάλιστα περάσαμε και πολύ ωραία. Ήταν κάτι διαφορετικό, ήταν κάτι αληθινό. Αυτό που λέμε ένα bonding activity δηλαδή, με δύο ανθρώπους. Και θυμάμαι γυρνώντας σπίτι εκείνο το βράδυ, έχοντας ζήσει έτσι αυτή την ωραία εμπειρία, χαρακτηριστικά θυμάμαι πως ήθελα κάπου να την καταγράψω για να μην μου φύγει. Ήθελα κάπου να την καταγράψω με λόγια και να αποτυπώσω τα συναισθήματά μου και την ιστορικότητα του τι έγινε εκείνο το βράδυ. Και έτσι έκανα δηλαδή. Τώρα, εκτός από τη γιαγιά μου, είχε και το εξής χαρακτηριστικό ο παππούς μου. Κατά τη διάρκεια της ζωής του έγραφε και αυτό ημερολόγιο και μάλιστα με προσπερνούσε κατά πολύ γιατί έγραφε χρόνια ημερολόγιο, μη πω και δεκαετίες. Αυτός το έγραφε χειρόγραφα λοιπόν και έχει πλάκα γιατί αν κάποιος βρει στο σπίτι του θα δει πολλά μικρά βιβλιαράκια τα οποία έχουν πολλές σελίδες σε ημερολόγιο και αν ανατρέξει κάποιος μπορεί να δει ο παππούς μου τι έκανε κάθε μέρα και κατέγραφε και αυτός τα πάντα. Και μπορώ να εντοπίσω για μένα κυρίως 3 λόγους για τους οποίους το έκανα αυτό και με βοήθησε. Ο πρώτος λόγος είναι ένα δικό μου χαρακτηριστικό, το οποίο είναι η ιστορική καταγραφή των γεγονότων, ότι δηλαδή γενικότερα μου αρέσει να καταγράφω το τι συμβαίνει κάθε μέρα και να μπορώ να καταγράφω την εικόνα της στιγμής, πώς δηλαδή ο Θάνος του Δεκεμβρίου του 24 ας πούμε, ήταν σε σχέση με το τώρα, αν ανατρέξω ας πούμε στο ημερολόγιο 5 χρόνια πιο μετά. Και θυμάμαι χαρακτηριστικά πως το ημερολόγιο το ξεκίνησα και 1η Δεκεμβρίου του 24, δηλαδή δεν ήταν και μια τυχαία άσχετη ημερομηνία που είπα ότι θα το ξεκινήσω τώρα. Και έχει πλάκα γιατί για τους φίλους μου τους πληροφορικάριους είναι λίγο αυτή η καταγραφή σαν real life logs, δηλαδή κρατάς logs της πραγματικής σου ζωής του τι συμβαίνει. Οπότε είναι αυτός ο πρώτος λόγος. Ο δεύτερος λόγος έχει να κάνει καθαρά με θέμα αυτοβελτίωσης και στοχοθεσίας. Δηλαδή, επειδή είμαι γενικά ένας άνθρωπος που θέλω να έχω μετρήσιμα αποτελέσματα όταν θέτω κάποιους στόχους, είναι ωραίο να κρατάς και τον εαυτό σου υπόλογο, να έχεις μία ευθύνη για την πορεία σου. Οπότε αν βάλεις ένα στόχο ας πούμε στην αρχή του χρόνου και γράφεις το ημερολόγιο, την ατζέντα σου, να βλέπεις ας πούμε για παράδειγμα πόσες φορές πήγα για τρέξιμο μέσα στο χρόνο ή μέσα στους τελευταίους 3 μήνες. Και αυτό είναι ωραίο να το βλέπεις σταδιακά μέσα στο ημερολόγιο σου να εξελίσσεται. Τώρα, ο τρίτος λόγος έχει να κάνει καθαρά με θέμα ψυχολογίας. Δηλαδή,
επειδή είναι αρκετές φορές που όλοι έχουμε σκέψεις που μας στρεσάρουν, σκέψεις άγχους, έτσι ο καθένας το βιώνει διαφορετικά. Από εκεί που αυτή η σκέψη που σε αγχώνει είναι στο μυαλό σου χωρίς όρια, είναι κάπως συγκεχημένη στο μυαλό σου και δεν μπορείς να ορίσεις χαρακτηριστικά το τι συμβαίνει. Όταν τη καταγράφεις στο ημερολόγιο, ξαφνικά αυτή η σκέψη, αυτός ο φόβος παίρνει μία υπόσταση. Και όταν παίρνει υπόσταση και το εκφράζεις εφόσον το γράφεις, πόσο μάλλον να το λες, ξαφνικά χάνει την επίδραση που μπορεί να έχει πάνω σου. Και αυτό πιστεύω είναι πολύ δυνατό για το ημερολόγιο. Επίσης είναι και ένας τρόπος να διαψεύσεις και την ίδια σου τη σκέψη. Δηλαδή αν κάτι σε αγχώνει πριν 1 μήνα και το γράψεις και το ξαναδιαβάσεις μετά από 1 μήνα, ξαφνικά βλέπεις ότι τελικά δεν έγινε αυτό για το οποίο ανησυχούσα, οπότε τελικά μήπως ήταν τζάμπα, μήπως την επόμενη φορά να μην ανησυχώ. Το οποίο το βρήκα και αυτό πολύ δυνατό. Οπότε αυτοί γενικά είναι οι 3 κομβικοί λόγοι για τους οποίους έκανα το ημερολόγιο και το κράτησα. Τώρα, επειδή ήμουνα και λίγο δογματικός και απόλυτος, ήθελα το ημερολόγιο να είναι κατά μία έννοια τέλειο. Κατέγραφα τα πάντα, δηλαδή όταν λέω τα πάντα, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, το τι έτρωγα, το τι μπορεί να είπα, το ποιος μπορεί να είδα, τις σκέψεις μου, συναισθήματα, γενικά πάρα πολλά πράγματα. Όπως καταλαβαίνετε αυτό μου έπαιρνε πολύ ώρα, δηλαδή κάποιες φορές 45 λεπτά, 1 ώρα, είχε λίγο ξεφύγει αυτό. Έτσι είχα αρχίσει να σκέφτομαι να το σταματήσω και η αφορμή για να το σταματήσω ήταν και σε ένα βίντεο που βλέπα στο YouTube κάποια στιγμή και το βίντεο αυτό ήταν άσχετο για οικονομικά, επενδυτικά, το οποίο αυτά που έλεγε και σε σχέση με αυτά που σκεφτόμουν έχει πλάκα γιατί κάπως ήταν παράλληλα. Και η σκέψη λοιπόν ήταν η εξής, ότι όπως μπορεί να αφιερώνεις χρόνο για να βρεις ένα προϊόν σε πιο φτηνή τιμή ή μια υπηρεσία, πρέπει κανείς να σκεφτεί αν τα βάλει στη ζυγαριά το χρόνο και το τι σου προσφέρει αυτό, να δεις τελικά η ζυγαριά αυτή που κλείνει περισσότερο. Και για την πορεία, ένα προϊόν να πας να το πάρεις από το mini market της γειτονιάς σου πιο ακριβό, αλλά άμα αφιερώσεις χρόνο για να βρεις που το πουλάνε πιο φτηνά, εκεί θα αφιερώσεις παραπάνω χρόνο, οπότε τελικά αυτός ο χρόνος αξίζει. Αυτό είναι το ερωτηματικό. Και για μένα αυτή η ερώτηση του αν αυτό που παίρνω γράφοντας ημερολόγιο αξίζει σε σχέση με το χρόνο που αφιερώνω, είναι που καθόρισε και το αν θα το συνέχιζα. Και τελικά δεν το συνέχισα. Και εδώ να σημειώσω ότι ο χρόνος που αφιέρωνα στο να γράφω ημερολόγιο, έκατσα και σκέφτηκα πως θα μπορούσε να είναι κάλλιστα και χρόνος που θα περνούσα με τους φίλους μου, με τις παρέες μου, να ήμουν έξω, να κοιμόμουν, να έκανα οτιδήποτε άλλο, έτσι. Και αυτό μήπως μου προσφέρει πολύ περισσότερα από το να κάθομαι να γράφω κάθε μέρα? Η απάντηση είναι ναι. Και έχει πλάκα γιατί πριν να πάρω την τελική απόφαση τώρα τον Ιανουάριο του 2026 να σταματήσω να γράφω το ημερολόγιο, είχα και μία συζήτηση λίγο με το AI, γιατί και ρε παιδιά, είναι πραγματικά απίστευτη αυτή η δύναμη της συνήθειας που θυμάμαι ότι φοβόμουν να το σταματήσω. Το έκανα κάθε μέρα τόσο καιρό δογματικά που πραγματικά φοβόμουν ότι αν σταματήσω θα χαθούν αυτές οι σκέψεις, αυτές οι αναμνήσεις, αυτά τα βιώματα. Και το AI συζητώντας μου είπε την εξής φράση, την εξής ερώτηση που πραγματικά ήταν πολύ ωραία. Μου λέει λοιπόν, ρε Θάνο, το ημερολόγιο το γράφεις για να υπηρετείς εσύ αυτό ή να υπηρετεί αυτό εσένα?
Και για μένα αυτό ήταν το καθοριστικό και έτσι το σταμάτησα, γιατί προφανώς μετά από ένα σημείο εγώ το υπηρετούσα, το έβλεπα σαν αγκαρία, έτσι. Και κάπως έτσι λοιπόν το σταμάτησα. Γενικά έχει πλάκα γιατί είχα γράψει τόσα πολλά πράγματα στο ημερολόγιο και από εμπειρίες που πραγματικά μπορώ να το εκδώσω άνετα σε κάποιο μίνι βιβλίο κάποια στιγμή. Και εντάξει, όχι όλα όσα έχω γράψει, αλλά ξέρω επίσης ότι υπάρχουν αρκετά άτομα που τους το έχω πει και θα ήθελαν πολύ να διαβάσουν αποσπάσματα από το ημερολόγιο αυτό. Αλλά το συμπέρασμα εκεί που θέλω να καταλήξω κλείνοντας είναι ότι εντάξει, είναι ωραίο να γράφεις κάποιες φορές κάποια βιώματα, κάποιες εμπειρίες, αλλά ρε παιδιά δεν χρειάζεται να τα γράφουμε και όλα, διότι κάποια βιώματα και κάποια συναισθήματα είναι ωραίο να τα ζούμε, παρά να ζούμε για να τα καταγράφουμε. Και αυτό θεωρώ είναι και πολύ αυθεντικό, πολύ αληθινό να ζεις εκείνη τη στιγμή και αν δεν τα γράψεις και όλα, αν δεν τα θυμάσαι όλα, δεν πειράζει κιόλας. Στην τελική κάποια πράγματα, κάποια συναισθήματα δεν λέγονται, δεν γράφονται. Οπότε θεωρώ ότι είναι εντάξει το να μην τα θυμάσαι και όλα, να μην τα γράφεις όλα. Οπότε λοιπόν αυτή ήταν η ιστορία μου που έγραφε ημερολόγιο για κάτι περισσότερο από ένα χρόνο και τελικά το σταμάτησα. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε.